Στο σημείο αυτό πάμε να δούμε τον Γιώργο Τσουμαρίδη να σχολιάσουμε την επικαιρότητα. Καλησπέρα, Γιώργο. Καλησπέρα, Γιώργο. Λοιπόν, περιμένουμε χιόνια, όχι στα χαμηλά, στα παιδινά, αλλά τουλάχιστον στο Λαϊλιά θα χιονίσει. Και όσοι ανέβουν πάνω αύριο μεθαύριο, ελπίζουμε να χιονίσει και πολύ, δεν ξέρουμε σε εξέλιξη τώρα η κατάσταση, θα έχουν την ευκαιρία να ανέβουν και στο lift, για τα οποία πολλά ακούστηκαν τώρα τελευταία, έτσι. Ναι. Επακούστηκαν όσον αφορά το έργο από ότι έχει τελειώσει, αλλά προέκυψε ένα πρόβλημα όσον αφορά την πληρωμή του εργολάβου. Ναι. Το lift υπάρχει πάντως. Ναι, έχει τοποθετηθεί, έχει τελειώσει το έργο. Ναι, είναι, δεν ξέρω πρέπει να τελειώσει και η διαδικασία της πιστοποίησης. Τώρα, πώς είναι δυνατόν, ας πούμε, αφού τοποθετήθηκε το έργο, να μην έχει πληρωθεί ο εργολάβος? Εδώ, κοίταξε, να πούμε καταρχήν ότι το χιονοδρομικό κέντρο του Λαϊλιά έγινε το σαλέ, έχει την υπογραφή του πρώην υπουργού, του Αχιλέα Καραμαλή. Το έργο έγινε, το σαλέ κατασκευάστηκε ενώ είχε ξεκινήσει ο τότε νεοσύστατος, ο Ευρωπαϊκός Σύλλογος, ξεκίνησε μια προσπάθεια του 1977 να φτιάξει. Αχιλέα Καραμαλή, μιλάς στον πατέρα του σημερινού. Ναι, τον πατέρα του Κώστα Καραμαλή. Είχε ξεκινήσει ο Ευρωπαϊκός Σύλλογος να φτιάξει εκεί ένα κτίριο μικρό και ήταν υφυπουργός ο κύριος Καραμαλής ο Αχιλέας τότε. Το 1978 ενέταξε το έργο, χρηματοδοτήθηκε και μάλιστα έγινε τριώροφο, αυτό που είναι σήμερα δηλαδή. Και ολοκληρώθηκε το 80. Από εκεί και μετά κάποια ουσιαστική παρέμβαση στο χώρο δεν έγινε. Η πρώτη σοβαρή προσπάθεια αναβάθμισης του χιονοδρομικού κέντρου είναι με την τοποθέτηση του lift. Δηλαδή 45 χρόνια δεν είχαμε κάτι σημαντικό. Ουσιαστικό δεν έγινε τίποτα. Ναι. Να πούμε εδώ ότι το έργο δεν χρηματοδοτείται από το Υπουργείο Υποδομών. Είναι από το Υπουργείο Ανάπτυξης. Απλώς ο κύριος Καραμαλής, μετά από η πρόταση και αίτημα του Ευρωπαϊκού Συλλόγου, έκανε όλες τις προσπάθειες που έπρεπε να γίνουν για να ενταχθεί το έργο στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων του Υπουργείου Ανάπτυξης το 2021. Βοήθησε δηλαδή να. Ναι, είναι, ουσιαστικά να είναι χάρη στην παρέμβαση του κυρίου Καραμαλή το έργο εντάχθηκε για να γίνει. Το οποίο στην ουσία είναι προμήθεια, δηλαδή είναι τοποθέτηση νέου lift. Αυτό έκανε ο εργολάβος και όλες αυτές ξύλωσε το παλιό και όλες αυτές τις εργασίες που έπρεπε να γίνουν. Ναι. Το έργο υπογράφηκε το Μάρτιο, γιατί ο Ευρωπαϊκός Σύλλογος, αν και είναι ο χώρος ανοίξει τον Ευρωπαϊκό Σύλλογο, δεν μπορεί να το φτιάξει ο Ευρωπαϊκός Σύλλογος. Το έργο έγινε με την επίβλεψη του Δήμου. Υπογράφηκε η σύμβαση το Μάρτιο. Ο εργολάβος πρέπει να ξεκίνησε τον Μάιο και φτάσαμε σήμερα τελείως το έργο και ο εργολάβος δεν πληρώθηκε. Πώς φτάσαμε μέχρι εδώ όμως? Εδώ είδαμε ένα μπαλάκι. Βγήκε ο γραμματέας του Ευρωπαϊκού Συλλόγου, ο κ. Φθινιάδης, ο οποίος είπε ότι φταίει ο Δήμος. Ο κ. Μισελής, εκ μέρους του Δήμου, αποποιήθηκε των ευθυνών και κάπου έδειξε το Υπουργείο. Εδώ όμως υπάρχει και μια σειρά ερωτημάτων. Γιατί από ότι αυτό, ένα έγγραφο που έχει στείλει ο Ευρωπαϊκός Σύλλογος, ο οποίος βάζει ένα ερώτημα, λέει αν ο Δήμος, όταν το υπογράφηκε η σύμβαση και κηρύχθηκε ο οριστικός ανάδοχος της προμήθειας του έργου της προμήθειας, αν ο Δήμος έστειλε στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, έκανε γνωστό ότι το έργο έχει δημοπρατηθεί και ξεκινάει η υλοποίησή του. Για να δεσμευτεί το αντίστοιχο ποσό. Να πούμε εδώ, να κάνουμε μια παρένθεση, να πούμε ότι βγαίνει το Υπουργείο Οικονομικών, κάνει μια κατανομή μέσα από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, δίνει ένα κονδύλιο σε κάθε υπουργείο. Από εκεί και μετά, μέσα σε αυτό το κονδύλιο εντάσσονται τα έργα του κάθε υπουργείου. Και από εκεί και μετά έπρεπε, δηλαδή αυτό που λέει ο Ευρωπαϊκός Σύλλογος, ήταν ότι ο Δήμος δεν έκανε γνωστό στο Υπουργείο ότι αυτό το έργο έχει ξεκινήσει, ώστε να πάρει κωδικό και να ξεκινήσει η χρηματοδότησή του. Αυτό είναι το έγγραφο που μιλάει, που έστειλε ο Ευρωπαϊκός Σύλλογος. Λοιπόν, ένα είναι αυτό. Δεύτερον είναι ότι, από ό,τι ξέρω, ο Δήμος, η Επιτροπή Παρακολούθησης και Παραλαβής του Έργου, το πρώτο πρωτόκολλο τμηματικής παραλαβής που έκανε και το κοινοποίησε στην Οικονομική Υπηρεσία του Δήμου, ήταν 31 Οκτωβρίου. Από εκεί και μετά μπαίνει ένα ερώτημα. Η Οικονομική Υπηρεσία έστειλε το λογαριασμό, τα χρήματα που έπρεπε να πάρει μέχρι τότε ο εργολάβος,
έκανε τις διαδικασίες να στείλει τα έγγραφα, τα τιμολόγια, το λογαριασμό στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, ώστε να υποβληθεί το αίτημα να γίνει η δέσμευση του ποσού στην Τράπεζα της Ελλάδος και μετά ο Δήμος να βγάλει το ένταλμα πληρωμής ώστε να πληρωθεί ο εργολάβος. Αυτά είναι τα ερωτήματα. Πάντως, όπως λέει ο κύριος Μυστηλής, εντάξει, μπορεί να. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει μέσα το ποσό που πρέπει να υπάρχει για να πληρωθεί. Δεν υπάρχει. Είναι ολόκληρο, λέτε. Ναι, δεν υπάρχει το ποσό. Υπάρχουν γιατί... 220.000, είπε ο κύριος Μυστηλής. Ναι, αλλά αυτή τη στιγμή όμως έχουμε φτάσει, έχει τελειώσει το έργο. Έχει τελειώσει το έργο και ο εργολάβος δεν έχει πάρει δραχμή. Και από ό,τι ξέρω, από ό,τι είδα, το συνολικό ποσό είναι μαζί με το ΦΠΑ είναι γύρω στο 1.478.000. Το θέμα είναι ότι υπάρχει η καθυστέρηση. Και από ό,τι έμαθα, ο λόγος που ήρθε προχθές ο κύριος Καραμαλής ήταν να διαβεβαιώσει τον εργολάβο ότι και ο ίδιος προσωπικά θα ασχοληθεί με το θέμα, ώστε κάποια στιγμή ο άνθρωπος θα πληρωθεί. Ναι, γιατί είναι ουσιαστικά ξεκρέμαστος. Ναι, είναι, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο ήταν μια προσωπική επισκέφθηκε πέρα το ότι το έργο έγινε χάρη στην παρέμβαση δικιά του, ήταν να πάρει και μια εγγύηση ο εργολάβος ότι κάποιος άνθρωπος θα ασχοληθεί σοβαρά ώστε να πάρει τα λεφτά του. Γιατί δεν είναι, γιατί αυτό το μηχάνημα και ο εργολάβος το πλήρωσε για να το πάρει, να το φέρει, να το τοποθετήσει. Προφανώς. Προφανώς. Δηλαδή αυτή τη στιγμή το έργο έγινε στην ουσία με χρήματα του εργολάβου. Κατά ένα μεγάλο ποσοστό. Ο οποίος περιμένει να πάρει τα λεφτά και ό,τι κέρδος βγάλει. Και το θέμα είναι ότι εγώ, να πω κάτι, ας πούμε, εντάξει, είπε ο κ. Μυστηλής, αλλά εμένα αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι το έργο ξεκίνησε το Μάιο. Δεν είδα, εκτός από μια φωτογραφία που βγάλαν, που υπογράψαν τη σύμβαση, δεν είδα κάποιον από το Δήμο σε αυτό το διάστημα να ανέβει μια φορά εκεί πάνω, να δει τι γίνεται. Και καλά, μπορεί να ανέβηκαν και να μην το ξέρουμε. Ναι, όχι, τουλάχιστον αυτή η δημοτική αρχή σε αυτά δεν μας ήταν. Αυτά είχε μια εξωστρέφεια, πάντα τα γνωστοποιούσε και τα κοινοποιούσε. Και εδώ είναι ακόμα ένα, αν θες, γιατί τη Δευτέρα ανοίγει το κολυμπητήριο. Ναι. Λοιπόν, στο κολυμπητήριο ακούσαμε μετά από 4 χρόνια ότι δεν έγινε το έργο της ενεργειακής αναβάθμισης που ήταν 2 εκατομμύρια και ήταν πρόγραμμα το οποίο είχε εντάξει η προηγούμενη δημοτική του κ. Αγγελίδη. Ακούσαμε ότι το έργο δεν έγινε γιατί θα κλείνει ένα χρόνο το κολυμπητήριο. Ναι. Λοιπόν, δικαιολογία. Λοιπόν, το γήπεδο, τα χρήματα έχουν εγκριθεί ακριβώς πριν από 2 χρόνια και το γήπεδο είναι στην κατάσταση που είναι ακόμη. Και εκεί υπήρξε δικαιολογία. Το νέο κολυμπητήριο, ήδη διάβασα από χθες, έγραψε ο κ. Κοτρώνης, ο γραμματέας του ΜΕΡΑ, ότι θα πενταχτεί. Λοιπόν, το νέο κολυμπητήριο. Ναι, και αυτό που δεν έχω ακούσει, και αν θες μην αναρωτιούνται γιατί είχαμε και αυτό το αποτέλεσμα στις εκλογές, είναι ότι ενώ εξαγγέλθηκαν 5-6 έργα, δεν έχει γίνει κανένα. Το νέο κολυμπητήριο ανακοινώθηκε πριν από 4 χρόνια, το 2019. Να μην μιλήσω για τη νέα γέφυρα του Τσέλιου. Ποτέ δεν ανέλαβαν το μέρος των ευθυνών που τους αναλογεί. Φταίει όμως η Δημοτική Αρχή, δηλαδή. Δεν γίνεται να μην δεν φταίει. Δηλαδή, μήπως είναι έτσι και το σύστημα αργό. Το σύστημα είναι αργό, αλλά έχουμε δει σε άλλους Δήμους να γίνονται έργα. Στο Δήμο Εμμανουήλ Παπά έγινε σε 1,5 χρόνο παιδικό σταθμό. Έγινε επέκταση του σχολικού κτηρίου. Εκεί δηλαδή δεν υπάρχει καθυστέρηση. Υπάρχει καθυστέρηση. Δεν είπε κανένας ότι δεν υπάρχει καθυστέρηση. Αλλά το θέμα είναι εδώ ότι βλέπουμε ότι δεν περπατάει τίποτα και αυτά που περπατάνε πάντα. Δηλαδή περπατάει το έργο και αυτά που πήγαν να γίνουν πάλι προκύπτει κάποιο πρόβλημα. Και πάντα φταίνουν ή οι υπηρεσίες ή η γραφειοκρατία ή κάτι άλλο εκτός από την ίδια τη Δημοτική Αρχή. Έχει ευθύνες. Πάντως είναι κρίμα να υπάρχουν κονδύλια, να είναι ενταγμένα τα έργα, να πρέπει να τα αξιοποιήσουμε αυτά τα προγράμματα και στο τέλος να μην μπορούμε. Εγώ δεν θα πω ότι φταίει η Δημοτική Αρχή, εμπάσχετος κάποιος, οποιοςδήποτε και να φταίει, ότι το να μην γίνονται πράξη αυτά τα έργα. Είναι κρίμα. Ναι, είναι το θέμα ότι εδώ δεν ξέρω τι θα γίνει στο τέλος και να σου πω και κάτι άλλο. Δεν ξέρω αν γινόταν υπουργός ξανά ο κύριος Καραμαλής, θα αντιμετώπιζε τόσο ευνοϊκά το Δήμο Σερών όσον αφορά την έγκριση χρηματοδοτήσεων. Ναι, είχαμε μια πολύ καλή ευκαιρία ως υπουργός ο κ. Καραμαλής. Τεράστια. Τεράστια και δεν ξέρω αν θα την ξαναέχουμε. Και γίνανε και πολλά έργα στον Δήμο Σερών. Γίνανε και στο Δήμο Νέα Ζύχνης και στο Δήμο Συντικής και με το θέμα των ΤΟΕΒ,
και εκεί που θα γίνουν κάποια έργα έχουν. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι εδώ είμαστε σαν Δήμος Σερών, και λέω είμαστε γιατί και εγώ είμαι Δημότης Σερών. Είμαστε ουραγοί στα 4 χρόνια. Και πάντα φταίνει οι υπόλοιποι. Και δεν μπορώ να δεχθώ ένας Δήμος, ο οποίος πληθυσμιακά είναι ο μισός σε όλο τον νομό. Είναι όσο είναι οι υπόλοιποι 6 Δήμοι, και σε προσωπικό και σε τεχνογνωσία και όλα, και είναι ο Δήμος ο οποίος υλοποίησε τα λιγότερα έργα στα 4 χρόνια. Εδώ έχουμε μόνο χρηματοδοτήσεις. Άρα, τι πρέπει να γίνει? Τι πρέπει να γίνει? Δεν ξέρω τι πρέπει να γίνει. Τους ψηφίζουμε, καλούμαστε κάθε 4 χρόνια να ψηφίσουμε τη Δημοτική Αρχή, γιατί αναλαμβάνει αυτή την ευθύνη. Και πιστεύω ένας λόγος που σε εισαγωγικά τιμωρήθηκε στην Κάλπη είναι ότι ακούσαμε πάρα πολλά λόγια, υπήρχαν οι χρηματοδοτήσεις, υπήρχαν, ακούσαμε πολλά λόγια και είδαμε πολύ λίγο έως ελάχιστο έργο. Και θα επιμείνω σε αυτό, ότι δεν υπάρχει ανάληψη της ευθύνης. Κανένας δεν είπε ότι δεν έχει... Της πολιτικής ευθύνης. Της πολιτικής ευθύνης. Εδώ βλέπουμε τον Πρωθυπουργό της χώρας, πόσες φορές ο Μητσοτάκης, πόσες φορές είπε και λάθη κάναμε, και εκείνο το κάναμε, δεν έπρεπε να το κάνουμε. Εδώ δεν ακούσαμε μια φορά να πούν ότι ναι ρε παιδιά, κάναμε λάθος ή καθυστερήσαμε. Και να σου πω και κάτι, αν δεν δουλεύουν οι υπηρεσίες, η Δημοτική Αρχή είναι ο πολιτικός προϊστάμενος των υπηρεσιών. Δεν θα πας εσύ και εγώ να βάλουμε τον υπάλληλο να δουλέψει, αν δεν κάνει καλά τη δουλειά του, ή αν ας πούμε ένας υπάλληλος δεν κάνει αυτό που κάνει και πρέπει να τον αλλάξω να βάλω κάποιον άλλον. Βάση με τόση, με αυτά και με αυτά θα πρέπει κάποια στιγμή όλοι μας να εκμεταλλευόμαστε τις ευκαιρίες, να κάνουμε όσο μπορούμε περισσότερα πράγματα για τον νομό, γιατί έχουμε μείνει πίσω σε πολλά πράγματα. Είχαμε τις ευκαιρίες, πολλές από αυτές δεν τις αξιοποιήσαμε. Και όχι μόνο δεν τις αξιοποιήσαμε, και βλέπεις, ας πούμε, και το ξαναλέω, ενώ δεν ήταν έργο του Υπουργείου Υποδομών, ενώ αυτή τη στιγμή μπορούσε και ο ίδιος ο κ. Καραμαλής να μην ασχοληθεί, να πει ότι ξέρετε, εγώ αυτό που ήταν να κάνω το έκανα. Ζητήσατε να εντάξω ένα έργο έστω σε άλλο υπουργείο, το ενέταξα, από εκεί και πέρα κάνετε ό,τι θέλετε. Βλέπεις ότι έστω και τώρα προσπαθεί να μην υπάρξει πρόβλημα, γιατί το χειμώνας, αυτό είναι το χιόνι, το χιονοδρομικό, δεν μπορεί να είναι όλο το χρόνο, είναι περιορισμένο. Θα είναι άντε και το Γενάρη, άντε και το Φλεβάρι. Να μην χαθεί αυτός ο χρόνος, να λειτουργήσει. Και ανεβαίνει πάνω στο Λαλία για αυτό το λόγο. Το προηγούμενο Σαββατοκύριακο ανέβη. Ναι, αυτή την υπευθυνότητα απέναντι στο σεραίο δημότη που δείχνει ο κύριος Καραμαλής, δεν είδα να τη δείχνει η Δημοτική Αρχή. Ελπίζουμε τα πράγματα να πάνε καλύτερα σε οποιοδήποτε τομέα, γιατί μην ξεχνάς ότι αρχίζει μια καινούργια θητεία για τις Δημοτικές Αρχές. Πολλές εκ των οποίων είναι και καινούργιες στο νομό Σερών. Νομίζω τέσσερις από τις 7 είναι καινούργιες. Έχουμε και ένα τριήμερο, τετραήμερο κομμουσιών, ζυμώσεων, να ανακοινωθούν οι νέοι αντιδήμαρχοι, οι γραμματείς. Νομίζω ότι αυτά έχουν σχεδόν τελειώσει. Εντάξει, υπάρχουν κάποιες ακόμα ισορροπίες. Βέβαια είναι στα υπέρ των δημάρχων ότι είναι πενταετή η θητεία τους. Οπότε και είναι πολλές οι θέσεις. Έχουν χρόνο να βολέψουν όλους. Και να πω και κάτι, Γιώργο, γιατί με αυτή χθες που έγινε στο Δημοτικό Συμβούλιο, που αναβλήθηκε. Που δεν έγινε το Δημοτικό Συμβούλιο. Που δεν έγινε. Αυτό το φαινόμενο γίνεται τις τελευταίες 6 μήνες. Και να πω χαρά στο κουράγιο του κυρίου Καντιοτζόγλου, ο οποίος ο άνθρωπος πάει, είναι η συνεδρίαση στις 7, πάει μια ώρα πιο μπροστά και είναι με το τηλέφωνο, έλα εσύ κτλ. Να πω κάτι. Κάποιοι αποφασίσαν να μην είναι υποψήφοι. Δικαίωμά τους. Όμως από τη στιγμή. Κάποιοι δεν εκλέχθηκαν. Λοιπόν, ο σεραϊκός λαός τους ψήφισε για 4 χρόνια. Η θητεία τους τελειώνει 31 Δεκεμβρίου. Λοιπόν, εάν δεν μπορούν να ανταποκριθούν ή δεν θέλουν, μπορούσαν να παραιτηθούν. Αλλά αυτές οι εικόνες τώρα να κάθονται, να περιμένουν μια ώρα, να περιμένουν μια μισή ώρα, να μαζευτούν, όχι δεν θα μαζευτούν και τελικά να μην γίνεται, γιατί και τα προηγούμενα που γίνονται. Γίνονται με οριακή πλειοψηφία. Από τους 41 πηγαίνουν 25, 27 και μάλιστα, επειδή διάβαζα τις πρόλες ένα πρακτικό από μια συνεδρίαση που αναρτήθηκε στη Διάβγεια, μόλις συζητηθεί το πρώτο θέμα, δηλαδή ξεκινήσει η συνεδρίαση,
Φεύγουν και 10. Γιατί λέει ότι αν ξεκινήσουν και έχουν απαρτία, μετά και 2 να μείνουν, θεωρείται ότι έχει απαρτία. Και ποιοι θα ψηφίσουν, οι 2? Οι 2. Δεν είναι όμως αυτό η εικόνα. Δεν είναι. Και νομίζω ότι όλα ξεκινούν από το γεγονός ότι γίνονται εκλογές και μετά από 2,5-3 μήνες αναλαμβάνουν καινούργιες δημοτικές αρχές. Είναι πολύ μεγάλο το χρονικό διάστημα. Αυτοί που δεν έχουν εκλεγεί, θες ανθρώπινα, θες ψυχολογικά, το παρατάνε το παιχνίδι, εντάξει, δεν τους ενδιαφέρει, δεν πάνε. Κακώς βέβαια, θα πρέπει να πηγαίνουν μέχρι τελευταία στιγμή, αλλά πρακτικά αυτό συμβαίνει. Θα πρέπει κάποια στιγμή να προσαρμοστεί και ο νόμος και να αναλαμβάνουν μετά από κάνα 2 εβδομάδες. Και να πω και ο κύριος Χατζητσόγλου, παρόλο που κατηγορήθηκε πολλές φορές από την αντιπολίτευση ότι ήταν επιθετικός, ήταν σκληρός κτλ., έχει δείξει πολύ μεγάλη ανοχή, γιατί αν εφάρμοσε τον κανονισμό, μπορούσε να διαγράψει αρκετούς, γιατί λέει ότι αν δεν πάνε σε 3 συνεχόμενες συνεδριάσεις, διαγράφονται. Ήταν και ανεκτικός και σε αυτό, γιατί ήθελε να λειτουργήσει. Αλλά αυτό είναι θέμα του καθενός από τους 41 που συμμετέχουν στο Δημοτικό Συμβούλιο. Βάση με το σήμερα το μεσημέρι έγινε το τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο. Εντάξει, και ήταν. Με την παρούσα σύνθεση. Μα ήταν και θέματα τα οποία ήταν τυπικά. Δηλαδή, από ό,τι έμαθα, κράτησε 30 λεπτά, 35. Δεν είχε κάποιο σημαντικό θέμα. Ήταν είναι θέμα διαδικαστικά, γιατί δεν μπορούν να αποφασίσουν και κάτι άλλο. Λοιπόν, από εδώ και μετά δεν έχουμε δημοτικά συμβούλια. Έχουμε, όπως είπες και εσύ, όχι, πιθανόν δεν ξέρω. Από ό,τι άκουσα, μπορεί να γίνει ακόμη ένα για τον προϋπολογισμό. Ναι, ναι. Αν και υπάρχει περιθώριο και την, μέχρι το Μάρτιο είναι. Γιατί μπορεί έχει να μια... το κάνει δηλαδή και καινούργια δημοτική. Ναι, γιατί λέει ο νόμος ότι την χρονιά που ακολουθεί των εκλογών υπάρχει και περιθώριο να γίνει μέχρι, να ψηφιστεί μέχρι το Μάρτιο, κάτι τέτοιο. Δηλαδή έχουν περιθώριο. Δεν είναι. Τέλος πάντων, θα το δούμε αυτό πρακτικά. Αλλά το σημαντικό είναι οι ορκομοσίες, όπως είπες, των καινούργιων δημοτικών αρχών και τα καινούργια σχήματα. Έτσι, ναι. Θα μέχρι 8 θα ανακοινωθούν οι αντιδήμαρχοι, θα οριστούν. Οι υπόλοιποι, οι πρόεδροι δημοτικών συμβουλίων και οι πρόεδροι των όσων νομικών προσώπων και οργανισμών έχουν μείνει, θα εκλεγούν. Θα γίνει μέχρι ψηφοφορία. Μέχρι τις 8 Ιανουαρίου. Θα γίνουν ψηφοφορίες, αλλά εκεί βέβαια η παράταξη που έχει την πλειοψηφία ορίζει και τους δικούς της. Πάντως, επειδή θα είμαστε εδώ, ήδη υπάρχει αρκετή γκρίνια σε πολλούς δήμους. Ναι. Και βλέπω, να το πω σε εισαγωγικά, τα όργανα θα αρχίσουν νωρίς σε κάποιους δήμους. Δηλαδή πριν ακόμα αρχίσει η θητεία, γιατί, ναι, άρχισαν τα όργανα να χτυπούν. Ναι, γιατί προεκλογικά οι υποσχέσεις μοιράζονται με το τσουβάλι. Το θέμα είναι όμως ότι την επομένη πρέπει να τη στηρίσεις. Εδώ θα είμαστε, Γιώργο, να τα σχολιάσουμε, ναι, αφού ανακοινώσουν και τα σχήματα και ξεκινήσουν οι καινούριες δημοτικές αρχές. Να σε ευχαριστήσω για την παρέμβαση. Καλή νύχτα. Καλό βράδυ.